εορτάσουμε μια διπλή γιορτή. Από τη μια μεριά, από την πρώτη γιορτή είναι η Ελληνική Πανεκκλησία, είναι η αντίσταση εναντίον των Τούρκων, είναι ο Εθνικός Ξεσηκωμός του 1821 και από την άλλη είναι ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου. Τον κύριο λόγο, τον πρώτο λόγο στο σχολείο σημερινή γιορτή τον έχει τετάρταξει με τον κύριο Χρήστο Καραβανίδη και την κυρία Βάσο στις Δευτέρες, η οποία συνέβαλε αστικά στην σωστή και στην ορθή διαδικασία της όλης ερωτήσης. Ο λόγος θα ζητήσει στους μαθητές. Πολλά λόγια είναι περιττά, έχουμε καλή επιτυχία η οποία τη θεωρώ και σίγουρη. Συνέχεια στους μαθητές. Χαίρετε χαριτωμένοι. Ο Κύριος Μεντοσού, ο Αρχάγγελος Γαβρίλη, αναγγέλει στην Παναγία το παντιμόσυνο μήνυμα που μας φέρει στον κόσμο, τον Ιησού Χριστό. Η προσμονή και ελευθεριά. Χαίρε, χαίρε, ελευθεριά, πρόσμενα να πρωτοφωνάσουν και συλλαμβαμένοι Έλληνες, επικαλούμενοι τη βοήθεια της Παναγίας. Τα δέντρα έχουν κουκιάσει, λιώχανε η λογή. Η σιώλη είχε γελάσει και απλωχέ σκοπά το μύρο. Σε μια γυναίκα ευλογημένη, μήνυμα φτάνει ευτυχημένα. Χαίρε Μαρία ευλογημένη που θα γίνεις και Θεού μητέρα. Χαίρε Μαρία ευλογημένη του κόσμου χαρή. Και όσοι είσαι ευλογημένοι, σωτηρία σας θα βρει. Από αγάπη ο Θεός μας το και του εδώ θα μας στείλει. Και για τον κόσμο τώρα όλο και με τους ήλιους θα αναπτύγει. Το έμβλημα της φιλικής εταιρείας. Διακρίνονται τα γράμματα είτε είτε θ σίγμα, που σημαίνουν ελευθερία ή θάνατος, καθώς και ιερός δεσμός με τις 16 στήλες, που είναι το σύμβολο της ενότητας της εταιρείας. Στο κάτω μέρος είναι το κείμενο με το μυστικό αλφάβητο της φιλικής εταιρείας. Δεν μπορώ να κάνω τίποτε για τα παιδιά μου. Είμαι τόσα χρόνια συναγωμένη και κανείς δεν με βοηθάει. Όχι Ελλάδα, μη στενοχωριέσαι. Εμείς είμαστε εδώ. Θα φτιάξουμε φυλάδια και διάφορα κείμενα να τα μοιράσουμε στα αδέρφια μας. Σε ευχαριστώ πολύ γι' αυτό, Αδαμάντη Κοραή. Ναι, και έτσι θα μπορέσουμε να ξεσηκωθούμε ενάντια στην τουρκική σκλαβιά. Ένας λαός περήφανος και γενναίος, σαν τους Έλληνες, όταν είναι μορφωμένος, μπορεί να κάνει θαύματα. Σε ευχαριστώ και εσένα, Άνθη Μεγαζή. Τα λόγια σας μου δίνουν κουράγιο. Κάντε ό,τι μπορείτε για τα παιδιά μου. Αγαπημένη Ελλάδα, δώσε αυτόν τον μεγάλο χάρτη, έχω ζωγραφισμένη την ομορφιά και το μεγαλείο σου. Και αυτό το ποίημα που μιλάει για την ελευθεριά σου θα μαθευτεί από όλους τους Έλληνες. Δεν δυσκολεύομαι να σε ευχαριστήσω. Πήγα φερέ. Με τους λόγους και το γράψιμο μπορούμε να ανάψουμε τη σπίθα της ελευθεριάς μας. Μη στενοχωριέσαι, Ελλάδα. Όλοι θα παλέψουμε με ό,τι μας έχει ο καθένας για την ελευθερία σου. Δεν θα αφήσουμε τα παιδιά σου να σε ξεχάσουν. Στηρίξου πάνω μας. Δόξα σου αθάνατη στο διάλογο σου γραμμένη. Του
Πνεύματος ο ήλιος στον κόσμο να φωτίζει και όπως πριν τα αγαθά της γνώσης να χαρίζει. Μες στην καρδιά του κόσμου μας η χώρα της ειρήνης που σύμβολο την ανθρωπιά στους λαούς να δείξει. Τώρα θα ζω περήφανος για σε ηλικία πατρίδα που είσαι του κόσμου οδηγός και στους φωτός κοιτίδα. Στο ποτό τσιβάλι, στο σωτό περίπου, σκλάβουν το κάρι, εκείνος αύριο βουνά, κοιτάζεις να το στρώσεις, γιατί έχει πόνο και τιμό, τον νόμο του να δώσεις. Θυμάστε στο Γιάννη, που υπογράφου σάτα, στο κοξούλι τάμα θα τους κουστινάω μετά. Λύσεξε πια άλλη πασάς, λεφτά πολλά μοιράζει. Σ' όποιος του σούλι πρώτος μπήκε γράψε 500 τάζει. Χιλιάδες τότε όρμησε το τουρκικό ασκέρι, την νίκη στον αλή πασά μου σε γουλιά να φέρει. Απ' το απέναντι βουνό τη μάχη κοιτούς, αρμάτευε τον πόλεμο που κάνουν σουλιώτες που σπέφταν όλα τα χωριά του ασκέρι που νικούσε και στέλνει καβαλάρδες για να τους πάρουνε για τη μεγάλη νύχτα τους και μπράβος. Μα η μάχη δεν τελείωσε, οι σουλιώτες περιμένουν. Στην Κιάφο χειρώθηκαν τους Τούρκους να προσμένουν. Και λέει η μάχη φωνικό, οι Τούρκοι πίσω πάνε. Λίγοι σουλιώτες ήτανε μα τους πολλούς νικάνε. Ώρες πολλές ο πόλεμος με Κιάφα δεν νικέται. Παίρνει το ρολί, το σούλι καταργέται. Στον ήλιο του Μουσυνογιού, μετά από τόση μάχη, κάνει ο Ζώτος διάλειμμα, λίγο να ξεφοσκάσεις. Αν στο τουφέκι του πήρε φωτιά η κάρτη, λίγο να κρυώσει έντεπες, άρχισε να μασάνει. Μα από τη σιωπή ανησύσαμε, σε πίσω οι γυναίκες, νόμισαν πως σκοτώθηκαν όλοι τους συνδεδέους. Τίποτα δεν ακούω πια, παντού έχει ησυχία. Πάνε τα παλικάρια μας, μεγάλη δυστυχία. Γυναίκες πάει το σούλι μας, οι άντρες τα παιδιά μας. Τι περιμένουμε άλλο εδώ, πατούν τα χώματά μας. Εμπρός γυναίκες, πάνω τους, έχουμε μόνες μείνει. Θάνατος μα όχι σκλαβιά, ολοκαύτωμα μας γίνει. Εδώ είναι το σούλι το κακό, εδώ είναι το κακοσούλι που πολεμούν μικρά παιδιά. Γυναίκες σαν τους άλλους που πολεμάει και τζαμπέλα σαν άξιο παλικάρι. Κι ως φωτιά δεν έχετε μα ούτε και τουφέκια. Πέντε σκοτεινή να υπάρξει στα γεννά σας σχέδια. Ποιος είδε ψάρι στο βουνό και λάβει στο λιμάνι, ποιος είδε κόρια νύπατρη μέσα στα παλικάρι. Που είστε παιδιά σουλιώτικα και εσείς οι τζαβελέοι, μαζί μου όλοι τρέξτε και οι άντρες και οι γυναίκες τους Τούρκους να νικήσουμε στο σούλι να μην μείνουν. Η Μόσχο τότε όρμησε με το σπαθί στο χέρι, τώρα να ειδείτε πόλεμο γυναίκικα τουφέκια. Σωνά της χέρι το σπαθί και στάλω το τουφέκι και τα φουσέκια στην ποτιά τα βόλια μες στη ζάμα. Σαν τους νόμους εφεύγανε και πίσω δεν κοιτάζουν, πέταξαν τα τουφέκια τους μόνο για να γλιτώσουν. Οι πιο καλοί στρατιώτες τους, οι πιο αγριωμένοι, από τις γυναίκες του ζηλιού φεύγουν νικημένοι. Στα πόδια οι Τούρκοι το άβαλαν, τρέχουν και ακόμα πάνε, γιατί και οι Σιώτισσες σαν άντρες πολεμάνε. Και όλοι ζήτησε άλλο αμέσως για νυχτή. Τρόμος, μην το πιάσουν και ζήτησε να ξεφύγει.
Το άλογο, με βριώνει, το σούλι χούμισε και μας πλακώνει. Το άλογο ακούς, σφυρίζουν ζεστά τα ζώλια και παρασφοβυρίζουν. Βριώνει πρόφτασε ακόμη λίγο και απ' τα νύχια τους δεν θα ξεφύγω. Ένα πασταθή κράκιος και φέρεις με ένα τζίρι. Γύρισε εδώ, στους δόπλους, στην Έλληνη την Κιάτα. Δεν θα δεις έτσι τη στιγμή, δεν γίνεις και σωστά. Στην καρδιά βαρούτη και αίμα θυμίζει, της δόξας κρατά τα κλειδιά. Σαπίσματα νύχες ήχησαν τις ημέρες αυτή στην αυγή. Σπαθιά καρδιοφύλλια φρόντισαν και δάφνες άνθησαν στη γη. Το κύμα κατάπτει το βράχο και πάνω στην ίδια μεριά βγήκε με μιας από το τάφο. Η θεία για μας ευτεριά, στη μνήμη μας πάντα θα στέκει μια μέρα λαμπρή, φωτεινή και που νέα μηνύματα δίνει και την ψυχή μας δανεί. Σταθήκανε στη μοίρα σκλάβοι και άναψαν φωτιά. Οι συμφορές και οι στεναγμοί τους έγιναν δύναμη και ορμή. Κι ήταν σκοπός για τη ζωή τους η ελευθεριά, οι ηθανοί. Αναστήθηκαν οι ελπίδες της ελευθεριάς, ήρθε το φως και της σκλαβιάς της αλυσίδας σύντρεψε ο σκλάβος αδερφός. Αιώνιο μίσος ξεπετάχτηκε, η Ελλάδα έγινε καυτή και έντρομο τους τυράννους τράχει μια μέρα άγγισαν κι αυτοί. Η ναυμαχία του Ναβαρίνου. Τα μεταβαλλόμενα συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων της όχης, Αγγλίας, Γαλλίας και Ρωσίας, ευνοούν τους Έλληνες. Έτσι, οι Ευρωπαίοι μενωμένοι στους στόλους τους καταστρέφουν εντελώς τον τουρκοαιγυπτιακό στόλο του Ναβαρίνου. Το πρώτο ελληνικό κράτος. Έτσι δημιουργείται το πρώτο ελληνικό κράτος, που είχε στην επικράτειά του μόλις την Πελοπόννησο, τη στερεά Ελλάδα και τα νησιά των Κυκλάδων. Ο Ιωάννης Καποδίστριας. Στο ελληνικό κράτος αυτό αναλαμβάνει πρώτος πρωθυπουργός ο Ιωάννης Καποδίστριας, που θέτει τα θεμέλια του σύγχρονου ελληνικού κράτους. Κώστας Παλαμάς. Η λειτουργία δεν τέλειωσε. Γνώμες, καρδιές. Όσοι Έλληνες, ό,τι είστε, μην ξεχνάτε. Δεν είστε από το χέρι σας μονάχα. Όχι. Χρωστάτε και σε όσους ήρθαν, πέρασαν, θα έρθουν, θα περάσουν. Κριτές, θα μας δικάσουν οι αγέννητοι.